Στην προσπάθεια ανταγωνισμού και μίμησης της ζωγραφικής απομέρωσης φωτογραφίας, έπρεπε οπωσδήποτε να βρεθεί ένας τρόπος αυτή η αέναη αναπαραγωγή του μη πρωτοτύπου της φωτογραφίας, δηλαδή η παραγωγή αντιτύπων, αντιγράφων, να περιοριστεί, ούτως ώστε τα εναπομείναντα να αποκτούν αξία. Πλασματικά λοιπόν αποφασίστηκε από τον κόσμο της τέχνης, και όταν λέω τον κόσμο της τέχνης εννοώ την αγορά της τέχνης, να περιοριστεί ο αριθμός των αντιτύπων της φωτογραφίας. Πλασματικά φυσικά, αφού πάντα ένα αρνητικό μπορεί να αναπαράγει άπειρα αντίγραφα και πάντοτε ένα αρχείο μπορεί και αυτό ακόμα περισσότερο και με ακόμα μεγαλύτερη πιστότητα να αναπαράγει τις φωτογραφίες, δηλαδή τα ίχνη. Στην αγορά της φωτογραφίας επεκράτησε ο περιορισμένος αριθμός αντιτύπων, αυθαίρετα. Ας πούμε, μια φωτογραφία θα κυκλοφορήσει σε 5 αντίτυπα και αν χρειαστεί να πουληθούν περισσότερα, δεδομένου ότι μπορεί μια φωτογραφία να έχει μεγάλη φήμη, απλώς θα αλλάξουν λίγο οι διαστάσεις, πράγμα που σημαίνει ότι πρόκειται για νέα σειρά και αυτό είναι στο διηνεκές, και αν χρειαστεί κάποιος να πουλήσει και μια φωτογραφία που είναι εκτός των αριθμημένων αντιτύπων, δεν έχει παρά να δηλώσει ότι είναι από την συλλογή, από το αρχείο του φωτογράφου. Όλα αυτά λειτουργούν στην αγορά σήμερα, αλλά για μένα είναι λίγο μία μικρή εξαπάτηση ή μία μικρή προδοσία του κοινού νου ή μία μικρή, να το πω πιο απλά και σε πιο απλά ελληνικά, κοροϊδία του εαυτού μας και των άλλων. Η φωτογραφία έχει μια αξία και έχει την αξία που της δίνει ο κόσμος, η αγορά, αλλά αυτή η αξία δεν είναι η αξία της μοναδικότητας. Παράλληλα με την αρρύθμιση έχει βρεθεί και μια άλλη έξυπνη ιδέα, αυτή που ονομάστηκε vintage print, δηλαδή μια φωτογραφία παλαιά, η οποία παλαιότερα ήταν αυτή που είχε τυπωθεί από τον ίδιο το φωτογράφο, στη συνέχεια επεκτάθηκε σε αυτήν που έχει τυπωθεί τα τελευταία χρόνια, τώρα τελευταία λένε 5 χρόνια μετά από την στιγμή της λήψης και ούτω καθεξής. Όλα σε μια προσπάθεια να περιορίσουν το βασικό δυναμικό που έχει μια φωτογραφία, που είναι αυτή η δυνατότητα αέναης, πολλαπλής παραγωγής, πανομοιότυπης. Επομένως, όταν βλέπουμε μια φωτογραφία στον τοίχο, δεν διαφέρει ιδιαίτερα από ένα εξαιρετικό τύπωμα σε ένα πολύ ωραίο βιβλίο, ενώ όταν βλέπουμε έναν πίνακα στον τοίχο, όσο ωραία και να είναι η εκτύπωση σε ένα βιβλίο υψηλού επίπεδου, ποτέ δεν θα είναι το ίδιο, αφού μπροστά στον πίνακα είμαστε ακριβώς στη θέση που υπήρχε ο ζωγράφος, ατενίζουμε αυτό που έβλεπε ο ζωγράφος, είμαστε μπροστά στο χέρι του ζωγράφου, έχει ακριβώς μια άλλη διάσταση και ενδεχομένως από πλευράς τιμών μπορεί να εκμεταλλευτεί και το στοιχείο της μοναδικότητας.